διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι, στο μικρόφωνο Δημήτρης Καζάκης. Όπως πιθανόν να ξέρετε, σήμερα λέμε να βγάλουμε στο τηλέφωνο όποιο θέλει, δηλαδή, να συζητήσει μαζί μας. Το λέμε από την αρχή, το τηλέφωνο που μπορείτε να πάρετε και αν θέλετε να βγείτε στον αέρα να συνομιλήσουμε. Είναι 210-34-28-676. 210-34-28-676. Μαζί μας είναι ο Δαμιανός Νικολάου στα πλήκτρα, ο Γιάννης ο Αθανασιάδης. Καλησπέρα σας. Και... Ναι, καλησπέρα σας. Είναι φημωμένο το μικρόφωνο. Ναι. Λοιπόν, και βεβαίως οφείλουμε να πούμε ότι οφείλουμε να ομολογήσουμε με τον κύριο Σακελαρίδη. Ως λαός είμαστε ξενόφοβοι, ρατσιστές, ομοφοβικοί και άλλα τινά. Αλλά η κυβέρνηση εφαρμόζει τακτική κοινωνικού ρατσισμού και κοινωνικού αυτοματισμού, προσπαθώντας να μετατρέψει τους φτωχούς σε παρήσαχτους σε αυτόν τον τόπο, σε ανθρώπινα σκουπίδια. Άλλωστε, πώς αλλιώς θα πάρει λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη βιομηχανία ελεημοσύνης θα στηθεί σε βάρος του Κουσμάκη σε αυτή την ιστορία. Θέλω να πω δηλαδή ότι ακούσαμε σήμερα τον κύριο Μπαρουφάκη, ο οποίος προήχθη από Μπαρουφάκης ψεματάρχης, δηλαδή ο άνθρωπος αυτός μπορεί να σε κοιτάει στα μάτια για να σου λέει το μεγαλύτερο ψέμα που μπορεί να υπάρχει. Το διαπίστωσα εγώ και με σοκάρισε όταν το 2010 στις πλατείες, το 2011 στις πλατείες στο Σύνταγμα, είχε πει το περίφημο τα 8 δισεκατομμύρια που πήγαν σε μισθούς και συντάξεις, και όταν τον προκάλεσα μου είπε ότι θα μου στείλε email. Είναι ψεύτης κατ' επάγγελμα ο άνθρωπος. Εάν τον ακούσετε τι λέει, είναι απίστευτο. Γι' αυτό και σας λέω, διαβάστε αυτά που υπέγραψε. Διαβάστε αυτά που υπέγραψε. Αλλιώς δεν έχω δει μπροστά του το οπλοστάσιο ψεμάτων του Σαμαροβενιζέλου, του Γεωργιάδη και όλης άλλης συμμορίας οχριά. Οχριά, ειλικρινά δηλαδή, μένεις άναυδος με τη δυνατότητα να σου λέει τέτοια ψέματα. Δεν θα μειωθούν οι συντάξεις. Αλλά έχει υπογράψει την ενοποίηση των ταμείων που προβλέπουν μείωση συντάξεων. Είναι απίστευτο να λες. Θεωρεί μεγάλη κατάκτησή του, αυτονού και του Χίτλερ, την smart card, δηλαδή την έξυπνη κάρτα. Αυτός και ο Χίτλερ. Εντάξει, αυτός επειδή είναι ο λιγόν πιο σουφραζέτ, είναι με την Ελισάβετ της Αγγλίας. Λοιπόν, είναι ελισβετιανής εποχής ο κύριος Μπαρουφάκης, γι' αυτό και δεν πρέπει να το συγκρίνουμε με το Χίτλερ. Λοιπόν, αλλά η λογική είναι η ίδια. Πώς να μετατρέψουμε μια εκτείναξη της κοινωνικής αθλειότητας και της ανεργίας στην πατρίδα μας σε ελεγχόμενο όχλο για την εξουσία. Αυτό έγινε στη Βαϊμάρη και βεβαίως κλιμακώθηκε με τους χιτλερικούς. Πάνω εκεί πάτησαν οι Ναζί και καβάλισαν την εξουσία. Αυτό το πράγμα, εάν δεν το συνειδητοποιήσουμε, απαρεπιπτόντως, τα φεστιβάλ τα αντιρατσιστικά σήμερα ή αυτά που θα γίνουν φέτος θα περιλαμβάνουν αυτό το ζήτημα, ή θα το πούμε άστο γιατί δεν το επιδοτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέω. Το ζήτημα της έξυπνης κάρτας πολιτών, όπου θα στιγματίζεται ο αναξιοπαθών για να κερδίζουν σε βάρος του οι σούπερ μαρκετάδες, οι οποίοι θα κάνουν δίθεν ελεημοσύνη. Το τι λιγμένη κονσέρβα έχει να φάει ο Κακομοίρης που θα πάρει την κάρτα, η οποία θα υπερκοστολογείται κιόλας για να πληρώνεται από τα γνωστά κυκλώματα που θα επιδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση φυσικά, καθότι σε αυτό που υπογράψαν είναι ότι δεν μπορούν να επιβαρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό η φτωχολογιά, η ανθρωπιστική κρίση και η αντιμετώπιση της δεν μπορεί να επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό. Προσέξτε, ο προϋπολογισμός πρέπει να επιβαρύνεται μόνο από τους στοχογλύφους. Δηλαδή πρέπει να πληρώνουν τους στοχογλύφους. Δεν μπορεί να επιβαρύνεται από μισθούς, συντάξεις, κοινωνικές δαπάνες, οι οποίες θα αναθεωρούνται προς τα κάτω ανατρίμηνο. Αυτά έχουν υπογράψει. Είναι οι δημοσιονομικοί κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, αλλά σου λέει δεν θα μειωθεί τίποτα. Βέβαια, απλά θα πεθάνει μερικό κόσμος. Όπως η μάνα με το γιο της προάλλες. Δεν τρέχει τίποτα. Όταν εμείς φωνάζαμε
κάποτε, παιδιά, όταν διαπραγματεύεσαι, όταν πεις ότι διαπραγματεύεσαι και μπαίνεις σε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης, πρέπει να υπολογίζεις κόστος όφελος. Κόστος όφελος σημαίνει ότι τι έχεις να κερδίσεις και τι έχεις να χάσεις. Το θέμα δεν είναι τι χάνεις εσύ ως μπαρουφάκης στη θέση εξουσίας ή ως κυβέρνηση. Το θέμα είναι τι χάνει ο λαός που εκπροσωπείς, εάν έχεις αίσθηση το ότι εκπροσωπείς ένα λαό. Και θέλω να πω ότι πόσοι θα πρέπει να πεθάνουν για να αποδειχτεί ότι είναι απατεώνες αυτοί. Πόσοι θα πρέπει να πεθάνουν. Πόσοι θα πρέπει να πηδήξουν από τα μπαλκόνια τους ή από τη γέφυρα των στεναγμών που έχει μετατραπεί η γέφυρα της Χαλκίδας. Πόσοι θα πρέπει να αυτοκτονήσουν οικονομικά, κοινωνικά, να χάσουν τα παιδιά τους. Πόσοι. Και βεβαίως, όσοι την έχουν βολέψει με το καινούργιο σύστημα ή πάνε να τη βολέψουν με το καινούργιο σύστημα, είναι απολύτως κατανοητό ότι δεν τους ενδιαφέρει. Έτσι. Το χειρότερος φασισμός είναι αυτός που πηγάζει από το να πνιγεί ο διπλανός μου. Δεν με ενδιαφέρει πόσοι πεθαίνουν. Δεν με ενδιαφέρει πόσοι θα αυτοκτονήσουν. Δεν με ενδιαφέρει το τι θα γίνει αύριο με τους ανέργους και όλα αυτά τα πράγματα. Πολύ περισσότερο δεν με ενδιαφέρει το τι θα γίνει μέσα στους 3-4 μήνες για όλο αυτό το κοσμάκι που δεν τα βγάζει πέρα. Δεν τα βγάζει πέρα ήδη στο δεκαήμερο. Μάλιστα είναι χαρακτηριστικό, βγήκε η καινούργια εκτίμηση για το τζίρο, το τζίρο λιανικής, που δείχνει 3,6% πτώση, αν θυμάμαι καλά 3,2-3,6% αν θυμάμαι καλά το νούμερο, το Δεκέμβρη. Παιδιά, το Δεκέμβρη, όποιος έχει δουλέψει στην αγορά, ξέρει ότι ο Δεκέμβρης για πολλές αγορές, για πολλές αγορές και όπως είναι το βιβλίων, τα είδη δώρων, ρούχα, ρουχισμός, παπούτσια και όλα αυτά τα πράγματα, είναι ο μισός τζίρος, ετήσιος τζίρος, εδώ και πολλά χρόνια από τότε που υπήρχαν ακόμη τα δώρα. Έτσι, ο μισός τζίρος, όταν βλέπεις το Δεκέμβρη και πέφτει 3,2% ο τζίρος, σημαίνει ότι έχει πεθάνει η αγορά. Βεβαίως, παρά το γεγονός ότι ήταν ανοιχτά, παρά το γεγονός ότι δεν είχαν επιβληθεί νέα μέτρα και παρά το γεγονός ότι η Στατιστική Υπηρεσία επισήμως, η Ελστάτ, μας λέει ότι είχαμε αύξηση εισοδήματος. Το συνολικό μερίδιο μισθών αυξήθηκε, λέει, το τέταρτο τρίμηνο, γι' αυτό, λέει, και είχαμε άνοδο στο ΑΕΠ. Και η τελική κατανάλωση των οικοκυριών αυξήθηκε 1,2% στο τρίμηνο, γι' αυτό και είχαμε άνοδο στο ΑΕΠ. Πώς διάλο, αυξάνεται το εισόδημα, αυξάνεται η τελική κατανάλωση των οικοκυριών και πέφτει ο τζίρος στην αγορά. Στο Μιλάνο πάνε και αγοράζουν. Δηλαδή, τρελαίνομαι. Δηλαδή, τι υπολογίζουν. Και βεβαίως έχουμε τον κύριο Γεωργίου, ο οποίος βεβαίως Γεωργίου θα μας έχει μπαστακωθεί μέχρι το Σεπτέμβριο του 2015, όπου θα κρίνει η κυβέρνηση με τη Eurostat, παρακαλώ, και φυσικά το Βερολίνο και το Λουξεμβούργο. Είναι κολλητή ο κύριος Γεωργίου με τον Ρέιγκλινγκ και δεν ξέρω και με ποιον άλλον, όπου θα μας πούνε ποιον θα βάλουν στη θέση τους. Και βεβαίως το καθεστώς που έχει επιβάλει ο Γεωργίου, και είναι καθεστώς τρομοκρατίας, κυνηγητού και πλήρους και αγώγησης της Στατιστικής Υπηρεσίας, θα παραμείνει και άνευ Γεωργίου. Αυτά υπέγραψε ο κύριος Μπαρουφάκης, η κυβέρνηση Τσίπρα. Διαβάστε τα αυτά και μην ακούτε τους απατεώνες που λέγονται δημοσιογράφοι. Ειλικρινά, έχω βγει από τα ρούχα μου. Αποδεικνύεται σήμερα ότι σήμερα οι λεγόμενοι αξιόπιστοι δημοσιογράφοι δεν υφίστανται. Δεν έχουν τσίπα μπροστά τους. Ο κύριος Χατζηνικολάου, ο κύριος Παπαδάκης δεν έχουν τσίπα, κυριολεκτικά. Πρόκειται για κατεντολή δημοσιογραφία, σαν διατεταγμένη υπηρεσία, που δεν μπορούσαν να κάνουν το στοιχειώδες, να έχουν μπροστά τους το κείμενο του email Μπαρουφάκης και να τον ρωτάνε: «Ελάτε εδώ, κύριε μου, υπογράψατε αυτό. Εσείς μου λέτε ότι δεν υπάρξει νέα λιτότητα. Τι σημαίνει αυτό σχετικά με την νέα λιτότητα? Πώς είναι δυνατόν να μην υπάρξει νέα λιτότητα όταν μου λες ότι συνεχώς θα αναθεωρούνται οι δείκτες και τα πλαφόν των δαπανών σε όλα τους, σε όλους τομείς, από υγεία, παιδεία μέχρι άμυνα? Πώς είναι δυνατόν να μην υπάρξει? Πώς είναι δυνατόν να μην υπάρχει λιτότητα όταν μου λες ότι θα διορίσεις ιδιωτική
Επιτροπή Δημοσιονομικού Ελέγχου. Προσέξτε, θα προσλάβουν απ' έξω από το δημόσιο, σαν ανεξάρτητη αρχή, η οποία θα εκτιμάει το τι θα γίνει. Πώς είναι δυνατόν και με τι θράσος πρέπει να έχεις για να σου λέει την ίδια ώρα που σου λένε ότι κανένας μισθός δεν πρόκειται να ανέβει παρά μόνο αν υπάρξει άνοδος παραγωγικότητας και βελτιώνεται η ανταγωνιστικότητα. Μα πώς βελτιώνεται, πώς θα αυξηθεί το μισθός όταν έχει συνδέσει ανάποδα την ανταγωνιστικότητα με το μισθό? Βελτιώνεται η ανταγωνιστικότητα όταν πέφτει ο μισθός. Πώς γίνεται να βελτιωθεί? Ή το ένα ή το άλλο. Δεν γίνεται και τα δυο. Και μάλιστα φτιάχνεις ανεξάρτητο σώμα για να κρίνει πότε οι αμοιβές είναι σύμφωνες με την ανταγωνιστικότητα. Ούτε καν σε επίπεδο ελεύθερων συλλογικών διαπραγματεύσεων, αν υποθέσουμε ότι είχαμε ποτέ ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Γιατί δεν υπάρχει ένας δημοσιογράφος να τους ρωτάει αυτά τα πράγματα, να τους λέει: μα κύριε μου, εδώ λέτε αυτά. Πέστε μου. Λέει: δεν πρόκειται να μειωθεί κανένα, να αυξηθεί κανένα ΦΠΑ, καθόλου ΦΠΑ. Ερώτηση, τότε όταν μου λέτε εδώ οι παράλογες εκπτώσεις του ΦΠΑ θα καταργηθούν, τι εννοείτε? Δώστε μου ένα παράδειγμα παράλογης έκπτωσης ΦΠΑ. Για να ξέρουμε τι λέμε δηλαδή. Κανένας, ρε άνθρωπε του Θεού. Κανένας. Και δεν μου λέτε, εγώ θα σας διαβάσω απόσπασμα, όχι σήμερα βεβαίως γιατί θα βγάλουμε τα τηλέφωνα, από Δευτέρα σας διαβάσω απόσπασμα από το βιβλίο κοινωνικής πολιτικής που κατά κύριο λόγο ακολουθούσε ως μπούσουλα η προνοιακή πολιτική στη δεκαετία του 30. Θα σας διαβάσω πώς θεωρούσε η προνοιακή πολιτική του 30, παρακαλώ, στην Ελλάδα, τη λογική των επιδομάτων τύπου ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα και τα επιδόματα πτωχοκομείου διά της έξυπνης κάρτας. Θα σας τα διαβάσω κατά λέξη. Και αυτός που το έχει γράψει ήταν φιλοφασίστας, όχι, δηλαδή ήταν από εκείνους που είχαν συναρπαστεί από το κορπορατίστικο κράτος του Μουσολίνη, το οποίο βεβαίως είναι η αποθέωση του οράματος Μαρουφάκη. Γιατί κανένα άλλο κράτος, εκτός από το κορπορατίστικο κράτος του Μουσολίνη και το κορπορατίστικο κράτος του Ναζί, αν και δεν είναι τα ίδια, να το καταλάβουμε, δεν είχε τόσο ανεπτυγμένη κρατική ελεημοσύνη και ιδιωτική ελεημοσύνη με τη βοήθεια αναχειμώνα, όπου επέτρεπε στους εξαθλειωμένους να παίρνουν πράγματα από συγκεκριμένες αγορές ελεγχόμενοι πάντα από τις τοπικές υπηρεσίες, με επιδοτήσεις σε είδος και όλα αυτά. Ό,τι ακριβώς μας λέει ο κύριος Μπαρουφάκης. Δεν είχαν έξυπνη κάρτα ακόμη εκείνη την εποχή. Αν και εάν υπήρχε η δυνατότητα, η τεχνολογική δυνατότητα, θα την είχαν εφεύρει. Απλά στήσανε το σύστημα των εσωτερικών σπιούνων. Δηλαδή, χρηματοδοτούσαν ή δεν χρηματοδοτούσαν, δίνανε με επιπλέον πράγματα σε αυτόν που θα κατέδιδε τον διπλανό του για το πώς χρησιμοποιεί τη βοήθεια που του δίνανε. Εάν λοιπόν κατέδιδες το διπλανό σου για το ότι χρησιμοποιεί το ψωμί, το μουχλιασμένο που του δίνανε, που περίσσευε από τα μεγάλα αρτοπία και τα δίνανε στους φτωχούς ως κοινωνική βοήθεια, λοιπόν, δεν το χρησιμοποιούσε για δικό του, του περίσσευε, να το πούμε έτσι, και εσύ το κατέδιδες στην αρχή, στις αρχές έπαιρνες διπλή μερίδα για τον εαυτό σου. Αυτό ήταν θεσμοθετημένο ήδη από τη Βαϊμάρη. Και οι Ναζί το επέκταναν μέχρι αηδίας. Το σύστημα σπιούνων και χαφιέδων ήταν τόσο πολύ ανεπτυγμένο, γι' αυτό κιόλας όταν οι Ναζί επήλθαν, δημιουργήθηκε το αστυνομικό κράτος της Γεστάπο. Πάρα πολύ εύκολα, γιατί είχε δημιουργηθεί ήδη η υποδομή, είχε εθιστεί ο πληθυσμός στη σπιουνιά, στη ρουφιανιά του διπλανού. Γι' αυτό και οι ιστορικοί στην αρχή είχαν σηκώσει τα ψηλά τα χέρια. Πώς ένας ολόκληρος λαός τόσο πολύ καθυποτάχτηκε και συνομεύτηκε σε τόσο γρήγορο χρονικό διάστημα? Ενώ στην πράξη τι έκαναν? Χρησιμοποίησαν το σύστημα πρόνοιας πάνω στο οποίο εγκαταστάθηκε Γκεστάπο και αφορούσε πάνω από το μισό πληθυσμό της χώρας. Γιατί βεβαίως η ανεργία κάλπαζε, όπως σήμερα. Εάν δείτε σήμερα, ένα στους δύο Έλληνες δεν έχει δουλειά. Δεν έχει δουλειά γιατί είναι επίσημα άνεργος, δεν έχει δουλειά γιατί είναι κατεστραμμένος ελευθεροπαγγελματίας ή μικρομεσαίος, δεν έχει δουλειά γιατί ήταν άνεργος και δεν μπορεί πλέον να βρει δουλειά, οπότε έχει αποσυρθεί από την αγορά εργασίας. Ένα στους δύο, άμα δείτε τα νούμερα. Είναι κουφά.
Τα λέμε όλα αυτά πράγματα με το σκεπτικό ότι πάμε προς τα εκεί. Οικοδομούν ένα ολοκληρωτικό, από κάθε άποψη, ολοκληρωτικό, κορπορατίστικο κράτος. Προς όφελος βεβαίως των δανειστών. Αυτή είναι η ιδιομορφία πάντα που συνέβαινε στην Ελλάδα, διότι οι ξένες δυνάμεις, ο ξένος παράγοντας, οι δανειστές λειτουργούσαν σαν η επικυρίαρχη δύναμη. Και πάντα, ακόμη και ο φασισμός όταν εκδηλώθηκε, υπηρετούσε αυτές τις ξένες δυνάμεις. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, γι' αυτό και είναι εκνευριστικό να τον ακούς τον κύριο Βαρουφάκη να λέει ότι το μεγαλύτερο επίτευγμα της καριέρας του είναι η έξυπνη κάρτα. Το τσιπάρισμα δηλαδή του φτωχού. Όπως ακριβώς τσιπάρισμα γίνεται στα pets, δηλαδή στα κατοικίδια. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή για ολόκληρη την ανθρωπότητα να φτάσει σε αυτό το σημείο. Να φτάσει σε αυτό το σημείο. Σε αυτό το σημείο χλεβασμού στην ανθρώπινη ύπαρξη και αξιοπρέπεια. Και το τελευταίο βεβαίως, και μετά προχωράμε στα πρώτα τηλέφωνα. Από ό,τι καταλαβαίνω έχουν... θα βγούνε τώρα οι εξελίωσες εκπρατές. Ναι. Λοιπόν... έχετε παρακολουθήσει, φαντάζομαι, την συζήτηση, την υπόθεση που υπάρχει με το Δέλτα Νιτάφ, ότι επίκειται πληρωμή δόσης του Δέλτα Νιτάφ και δεν υπάρχει τσεντέζι μου. Οπότε λοιπόν ο κύριος Βαρουφάκης λέει δεν μας απασχολεί, δεν πειράζει, θα την αναβάλουμε. Βγαίνει το Δέλτα Νιτάφ με επίσημη ανακοίνωση και λέει ακόμη και αναβολή της πληρωμής ισοδυναμεί με πτώχευση της χώρας. Και ξαφνικά βγαίνει ο κύριος Μάρδας σήμερα το πρωί και μας σκάει το παραμύθι. Πώς θα πληρώσουνε, κατηθείτε. Ρευστοποιώντας τίτλους από το κοινό κεφάλαιο νομικών προσώπων και ασφαλιστικών ταμείων που διατηρεί η Τράπεζα της Ελλάδος. Δηλαδή είναι τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων και των νομικών προσώπων. Ποια είναι τα νομικά πρόσωπα, νοσοκομεία, πανεπιστήμια, επιμελητήρια. Θα ρευστοποιήσουν τίτλους. Και προσέξτε να δείτε τι όμορφα που θα τους ρευστοποιήσουν. Θα τους ρευστοποιήσουν σε τόσο χαμηλές τιμές, ώστε να γίνει άμεσα ρευστοποίηση στη δευτερογενή αγορά για να μπορούν να πληρώσουν. Αυτή τη στιγμή οι τιμές αυτών των ομολόγων στη δευτερογενή αγορά είναι περίπου στο 60% της ονομαστικής του αξίας. Και επειδή η κυβέρνηση βιάζεται και πιέζεται, μην νομίζω ότι θα το πιάσει το 60%, θα πιάσει πολύ χαμηλότερα. Και έτσι ετοιμάζουμε μια νέα κερδοσκοπική σκούπα με τα ελληνικά ομόλογα σε βάρος της χώρας, αλλά βεβαίως και νέα διάλυση και περαιτέρω διάλυση του κοινωνικού ασφαλιστικού συστήματος. Θα μας λένε δυστυχώς δεν έχουμε λεφτά που να τα βρούμε. Όταν βέβαια δημοσιογράφος του είπε του κύριου Μάρδα, μα καλά, τι λέτε τώρα, στα ασφαλιστικά ταμεία πάλι θα... Μα λέει όλος ο κόσμος το κάνει αυτό, όλες οι κυβερνήσεις. Έτσι λοιπόν, εκλέξαμε την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ με όλους τους παρατρεχόμενους τους για να κάνουν ό,τι κάνανε και οι προηγούμενοι. Και γενικά όλες οι κυβερνήσεις, ποιες κυβερνήσεις το κάνουν αυτό? Αυτές που δεν σέβονται το λαό τους και δεν τον υπερασπίζονται. Όλες οι κυβερνήσεις που υπηρετούν τα ξένα συμφέροντα και κυρίως τα συμφέροντα των τοκογλύφων και κερδοσκόπων. Αυτές οι κυβερνήσεις το κάνουν. Και βεβαίως, αν προσέξετε, αν μπείτε στον κόπο και διαβάσετε το email Μπαρουφάκη, θα δείτε το εξής καταπληκτικό. Θα δείτε πάντου, υπάρχουν 5 ή 6 φορές σε ολόκληρες νομίζω 7 σελίδες είναι το email, ίσως και λιγότερο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Νομίζω ότι αναφέρεται 5 ή 6 φορές η έννοια του δημοσιονομικού κόστους. Δηλαδή, η έννοια του ότι δεν πρέπει να επιβαρύνεται. Δεν πρέπει να επιβαρύνει το δημοσιονομικό κόστος. Δηλαδή, τι είναι το δημοσιονομικό κόστος? Το κόστος ενός επιβολής μέτρων για τον κρατικό προϋπολογισμό. Πότε αναφέρεται αυτό? Αναφέρεται στο συνταξιοδοτικό, στους μισθούς, στην υπόθεση των κόκκινων δανείων και των μη εξυπηρετούμενων δανείων και φυσικά στην υπόθεση της ανθρωπιστικής κρίσης. Δεν πρέπει αυτά να πάρουμε μέτρα τα οποία θα φορτώσουν δημοσιονομικό κόστος στον κρατικό προϋπολογισμό. Και εγώ ρωτάω, γιατί αυτό ισχύει μόνο για τους συνταξιούχους, τους μισθωτούς, έτσι, τους
ανθρώπους, τους δανειολήπτες, οι οποίοι δεν έχουν καμία δυνατότητα να εξυπηρετήσουν το δανειό τους υπό τις σημερινές συνθήκες, και τους αναξιοπαθούντες που μάλιστα θέλουν να τους φορέσουν και κολάρο την έξυπνη κάρτα. Γιατί για τον κοσμάκι ισχύει το δημοσιονομικό κόστος και δεν ισχύει για τους τοκογλύφους. Γιατί υπάρχει μεγαλύτερο δημοσιονομικό κόστος από το να πληρώνεις αυτό το χρέος. Υπάρχει μεγαλύτερο κόστος δημοσιονομικό από το να ανακεφαλοποιεί συνέχεια τα κουφάρια που θέλουν να λέμε τράπεζες. Για ποιο λόγο δεν μπαίνει θέμα δημοσιονομικού κόστους για την πληρωμή του χρέους και για τις ανακεφαλοποιήσεις των τραπεζών? Γιατί δεν μπαίνει θέμα και μπαίνει μόνο για τον κοσμάκι? Εδώ είναι καθαρά ταξικό το θέμα. Ταξικό. Η κυβέρνηση έχει κάνει τις επιλογές της. Υπερασπίζεται τα συμφέροντα των ισχυρών, που σημαίνει τα συμφέροντα των μεγαλοτραπεζιτών και των τοκογλύφων, και θεωρεί εύκολο το να οδηγεί σε αδιέξοδο τον κόσμο που δεν μπορεί να υπερασπίσει τον εαυτό του. Τον αδύναμο δηλαδή. Αυτή είναι η ιστορία και αυτή είναι βάρβαρη ταξική πολιτική. Γιατί κάποτε εφαρμοζόντουσαν ταξικές πολιτικές, αλλά κάτω από την προμετωπίδα ή με το άλοθη ή συγκεκαλυμμένα ως προς το δημόσιο συμφέρον. Εδώ πλέον δεν στο λένε καν αυτό. Σου λένε εσύ θα πεθάνεις, αλλά για να μην φορτώσεις επιπλέον κόστη στον προϋπολογισμό. Στο λένε κατάφατσα. Ούτε ένας από δάφτους δεν λέει ότι ρε παιδιά, η ζωή του κόσμου είναι πάνω από τις αποδόσεις των ομολόγων για τους δανειστές και τις τοποθετήσεις χρημάτων στις τράπεζες. Είναι πάνω από όλα αυτά. Και αυτό δεν το λέμε γιατί, ξέρω εγώ, είναι καμιά σκοτεινή επαναστατική συμμορία που τα λέει αυτά. Ο διαφωτισμός τα λέγει αυτά από την εποχή του Διντερό. Από τον 17ο αιώνα τους εγκυκλοπαιδιστές. Είναι ό,τι πιο γόνιμο έφερε στον ευρωπαϊκό πολιτισμό ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός, αναθεωρώντας ή φέρνοντας το προσκήνιο ξανά παμπάλαιες αξίες του ανθρωπισμού που υπήρχαν και ήταν συνδεδεμένες οργανικά με τον ελληνικό πολιτισμό. Που οι αυτοκρατορίες τον βιάσανε, τον συντρίψανε, τον διαλύσανε για να επανέλθει ορμητικά μετά την αναγέννηση και να αγκαλιάσει ολόκληρη την Ευρώπη. Και εμείς τι κάνουμε? Ως λίκνο του ελληνικού πολιτισμού είμαστε στην πρωτοπορία διάλυσης αυτών των βασικών αρχών και κατάλυσής τους. Τι να συζητάμε μετά? Πάμε λοιπόν, εάν υπάρχει δυνατότητα, να ακούσουμε τον πρώτο ακροατή που θέλει να μιλήσει, μέχρι να μας φέρουν μέσα το τηλέφωνο. Ένας φίλος λέει, ο Δημήτρης Μάρδας, ο θησαυροφύλακας ή μάλλον φαροφύλακας, είπε σήμερα το πρωί στον Ευαγγελάτο ότι αυτό που συμφώνησε η κυβέρνηση με τους δανειστές δεν είναι μνημόνιο, αλλά συμφωνία. Μνημόνιο και συμφωνία είναι διαφορετικά, καθώς οι δύο αυτές λέξεις περιέχουν άλλα μηνύματα και πως το μνημόνιο αντανακλούσε μια κουλτούρα οικονομικής πολιτικής που έχει πλέον τελειώσει, ενώ με τη συμφωνία εισάγουμε μια διαφορετική κουλτούρα. Για παράδειγμα, είπε, με βάση τη συμφωνία το κράτος δεν θα μαζεύει πλέον χρήματα με τη γνωστή μέθοδο περικοπής μισθών, συντάξεων κτλ., αλλά με την πάταξη του λαθρεμπορίου και της φοροδιαφυγής από τις καταθέσεις που έχουν βγει παράνομα στο εξωτερικό και το μαύρο χρήμα που βρίσκεται στις τραπεζικές τρύδες. Πάμε. Λοιπόν, αγαπητέ φίλε. Οι φίλοι, ναι. Καλησπέρα. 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 Σ' ακούμε. Καταρχήν να συγχαρώ το σταθμό και εσάς προσωπικά, κύριε Καζάκη. Ναι. Ναι, σας ακούμε. Ακούει από το τηλέφωνο, γιατί ενδεχομένως έχει καθυστέρηση στο... Μας ακούτε? Τώρα ακούω, ναι. Βέβαια. Ωραία. Ακούτε το τηλέφωνο, γιατί υπάρχει καθυστέρηση στην αναμετάδοση από το ίντερνετ. Όσο, αλλά βλέπω ότι είναι και κάποιος άλλος. Τι γίνεται? Μιλήστε κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην ακούτε από τον υπολογιστή. Στο τηλέφωνο, από το τηλέφωνο. Θέλω να χαμηλώσω ακριβώς, γιατί με μπερδεύει. Ακριβώς. Υπάρχει μια υστέρηση πάντα. Τώρα το καταλαβαίνω. Λοιπόν, καλησπέρα λέω. Να συγχαρώ το σταθμό, ο οποίος είναι αξιολογότατος, γιατί παρακολουθώ και άλλες εκπομπές. Και εσάς προσωπικά, κύριε Καζάκη. Ευχαριστούμε. Εσάς σας συγχαίρω κυρίως για την εντυμότητά σας
σε ό,τι αφορά ότι είστε ίσως από τους λίγους που από τη γενέση της κρίσης και των μνημονίων, τέλος πάντων, λέτε την αλήθεια στον κόσμο, η οποία είναι πια ότι δεν υπήρχε άλλος δρόμος πλην του να γυρίσουμε σε εθνικό νόμισμα και να βγούμε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι. Όλοι οι άλλοι με τις διαπραγματεύσεις και όλα αυτά τα οποία τα ζούμε ακόμη και σήμερα ψεύδονται, κοροϊδεύσανε τον κόσμο, ο οποίος κόσμος προφανώς, από ό,τι καταλαβαίνω, μάλλον τελικά θέλει να ακούει ψέματα και να του καηδεύουν τα αυτιά και δεν αναζητά και δεν αποζητά την αλήθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε. Μακάρι να αφυπνιστεί ο κόσμος υπό την έννοια να ενημερώνεται, να ψάχνεται. Είναι υπόθεση όλων μας. Και να αποζητά την αλήθεια. Δυστυχώς, εγώ είμαι απογοητευμένος και το τελειώνω εδώ. Δυστυχώς, οι επόμενοι, και επειδή ο κόσμος μπαίνει στη λογική όταν ψηφίζει, να δοκιμάσουμε και αυτούς. Και επειδή έχω μαγαζί και μιλάω με κόσμο, δεν με αφορούν τα κάλο και όλες αυτές οι ιδέες θυμένες. Έρχονται οι Ούγγανοι από πίσω, έτσι να χρησιμοποιήσω ένα αυτό που είναι έτσι τη μόδα σου με την αργό της εποχή. Δυστυχώς δεν ξέρω πραγματικά και λυπάμαι, θα ζήσουμε χειρότερα πράγματα. Καλό μεσημέρι. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Έχετε καλό δίκιο. Μεσημέρι. Έχετε δίκιο. Ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε αμέσως μετά για να φροντίσουμε και τα τεχνικά ζητήματα που έχουν προκύψει. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Φίλες και φίλοι, να ζητήσουμε καταρχήν συγγνώμη για την μικρή διακοπή που είχαμε. Διώξαμε κάτι εξωγήινους που κάνανε επίθεση εδώ στο σταθμό και τον επανασυγκροτήσαμε για να είμαστε πάλι κοντά σας. Οι γραμμές συνεχίζουν να είναι ανοιχτές. Όποιοι θέλουν μπορούν να επικοινωνήσουν με το τηλέφωνο του σταθμού. Και ο Δημήτρης ο Καζάκης, εδώ τον έχουμε, δεν μας έφυγε. Είναι έτοιμος στο μικρόφωνο να επικοινωνήσει μαζί σας. Αγαπητές φίλες και φίλοι, είχαμε κάποια προβληματάκια εδώ πέρα, διότι όπως καταλαβαίνετε υπάρχουν και τα τεχνικά. Ναι, λοιπόν, να συνεχίσουμε με το τηλέφωνο. Έχουμε τον επόμενο ακροατή ή ακροάτρια ζωντανά στο τηλέφωνο. Λοιπόν, σας ακούμε. Καλησπέρα σας, κύριε Καζάκη. Καλησπέρα. Λοιπόν, λέγομαι Κλήβης Μουστακίδης. Έχουμε γνωριστεί και από το ΕΠΑΜ όταν είχε ξεκινήσει. Ναι. Λοιπόν, είχαμε κάνει και κουμπί στο ραδιόφωνο, αν θυμάστε, στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Λοιπόν, σας εκτιμάμε πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά σας εκτιμώ πάρα πολύ ως οικονομολόγο. Έχετε προσφέρει πολλές γνώσεις όλα αυτά τα χρόνια ως οικονομολόγος σε όλο τον κόσμο. Έχετε εξαιρετικές γνώσεις και σωστές και λογικές πάνω απ' όλα. Λοιπόν, συμφωνώ στα οικονομικά κατά 99% μαζί σας. Το μόνο που διαφωνώ είναι ότι αυτό που λέτε για δάνεια και για δανειστές, ναι, για μένα δεν υπάρχουν δανειστές ούτε δάνεια. Mm-hmm. Έτσι. Αυτό σας παρακαλώ μόνο λίγο να διορθώσετε. Το γνωρίζετε κι εσείς αυτό, δεν σας λέω τώρα. Το γνωρίζετε πολύ καλό ότι δεν υπάρχουν δανειστές και δάνεια που έχουμε πάρει, διότι πολύ απλά το δάνειο είναι μια εμπορική συναλλαγή, το νόμιμο δάνειο, έτσι. Ναι, ναι. Που έχει όφελος και για τα δύο μέρη. Σωστό. Και όταν πάρει ένας κάποιο δάνειο, όταν δανειστεί. Σωστό, ναι. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή παίρνει κάποια χρήματα που δεν τα έχει νωρίτερα. Mm. Κάνει μια αγορά και δίνει στον δανειστή ένα ποσό μετά όταν τελειώσει, έτσι που αναλογεί με, ας πούμε, ένα ποσό παραπάνω που αναλογεί στους στόχους. Δηλαδή, ναι, να σας κάνω μόνο μια παρέμβαση. Αυτό που λέτε είναι ο ορισμός της νόμιμης δανειακής σύμβασης με βάση το αγγλικό δίκαιο που ισχύει από το 1973. Μάλιστα. Γι' αυτό και λένε ότι οποιοδήποτε δάνειο οδηγεί τον δανειολήπτη σε δύσκολη θέση ή τον σπρώχνει προς τη χρεοκοπία, θεωρείται ληστρικό δάνειο. Σωστά. Ληστρικό δάνειο. Και αυτό είναι το αγγλικό εμπορικό δίκαιο. Δεν είναι κάτι. Οποιοδήποτε έχει μάθει αγγλικό εμπορικό δίκαιο, είναι βασικό στοιχείο του. Και το δράμα μου είναι. Καλά, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει εγώ να μιλάω με μια γλώσσα που μπορεί να την καταλάβει ο μέσος άνθρωπος. Ναι, ναι. Που δεν έχει. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ αυτές τις έννοιες, που έστω πάρα πολλές φορές δεν είναι επιστημονικά ακριβής. Ναι. Λοιπόν, από την άλλη μεριά. Εμένα με κνευρίζει το ότι έχουμε μια πλειάδα ανθρώπων, νομικών, οικονομολόγων, πολιτικών, που μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα νομικοπολιτικά επιχειρήματα. Ναι, ναι. Έτσι. Μας έχουν πρίξει όλοι για το αγγλικό δάνειο και πόσο δύσκολο είναι να φύγω από το αγγλικό δίκαιο, συγγνώμη. Mm. Την ίδια ώρα δεν χρησιμοποιούν, για παράδειγμα, το αγγλικό εμπορικό δίκαιο, mm, που έχει πολύ σαφείς ορισμούς
για το τι είναι ληστρικό και τι είναι μη ληστρικό δάνειο. Κύριε Καζάκη, εγώ σας μιλάω βάσει λογικής. Δεν μπορεί να υπάρχει ένα δάνειο, άσχετα τι λέει το αγγλικό δίκαιο. Σωστό. Το δίκαιο ψεύδεται. Δεν μπορεί να μιλάει για δάνεια το αγγλικό δίκαιο, μιλάει για τοκογλήφους τραπεζίτες και δεν τους ονομάζει τοκογλήφους και τους ονομάζει δανειστές, καταλάβατε. Βεβαίως, ναι. Μπράβο. Γι' αυτό λοιπόν εμείς πρέπει να το διευκρινίζετε αυτό, ότι πρόκειται για τοκογλήφους και όχι για δάνεια. Και όχι για δανειστές. Συμφωνώ. Ναι, και εγώ δεν ξέρω ότι θα συμφωνήσετε. Συμφωνώ. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα που, για την ιδιότητά σας, που είστε πολιτικός. Ναι, όχι, μη με προσβάλλεις. Συμφωνώ πολύ που λέτε και για δημοκρατία, όμως να γνωρίζετε ότι δεν ταιριάζει η αριστερά και η δεξιά με τη δημοκρατία. Δηλαδή, έχετε μια ιδιότητα του αριστερού, μιλάτε και για δημοκρατία, αλλά δεν μπορεί να είστε αριστερός ή δεξιός και δημοκράτης. Εδώ με συγχωρείς να σε διορθώσω, μου επιτρέπεις. Ναι. Παρακαλώ. Πρώτον, δεν ήμουνα ποτέ αριστερός, ακόμη και την εποχή που ήμουν στο Κουκουέ. Ωραία, χαίρομαι γι' αυτό. Έτσι, ποτέ. Και μάλιστα όταν μου λέγανε ότι είναι προσβολή για μένα αυτό. Έχω σαφή ταυτότητα ιδεολογική, εννοώ, αλλά για μένα η ιδεολογική μου ταυτότητα είναι χρήσιμη στο βαθμό που αποδεικνύομαι στην πράξη ο καλύτερος δημοκράτης και πατριώτης όλων. Αλλιώς να τη βράσω την ιδεολογική ταυτότητα. Χαίρομαι γι' αυτό, κύριε Καζάκη. Αυτό χρειαζόταν διευκρίνηση, γιατί σας είχε πει και ο κύριος Γεωργιάδης κομμουνιστή και τα λοιπά, αριστερό, έτσι. Και χρειαζόταν διευκρίνηση, γιατί δεν αντιδράσατε. Να σας πω κάτι. Εγώ είμαι κομμουνιστής, να το πούμε έτσι. Γι' αυτό σας έλεγα ιδεολογική ταυτότητα. Αλλά για μένα ο κομμουνιστής είναι κομμουνιστής στο βαθμό που υπερτερεί έναντι όλων των άλλων. Τάση είναι αυτό. Δηλαδή προσπαθεί να είναι, έτσι, ο καλύτερος πατριώτης και ο καλύτερος δημοκράτης. Αλλιώς δεν μπορεί να είναι αυτό που ισχυρίζεται ότι είναι. Ωραία, λοιπόν. Γι' αυτό και θεωρώ αυτούς τους κομμουνιστές που αρνούνται να είναι πατριώτες και δημοκράτες ότι είναι κάτι άλλο, δεν ξέρω, τους λέω θρησκόληπτους, παθησκευτική οργάνωση και προσβάλλονται ορισμένοι θρησκοί άνθρωποι. Δεν αναφέρομαι στους θρησκιούς, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ωραία. Ταιριάζουμε λοιπόν μαζί, απλά στο μέγιστο βαθμό πρέπει να δηλώνεται δημοκράτης, έτσι, ο δημοκράτης είναι πάνω από τον κομμουνισμό. Βεβαίως, σωστό. Φίλες και φίλοι, ζητάμε και πάλι συγγνώμη, κάνουμε μια προσπάθεια εδώ στο σταθμό. Όπως καταλαβαίνετε, ο σταθμός ο Ήρωή είναι ένας σταθμός που στηρίζεται στη δική μας πρωτοβουλία, είναι καθαρά από δικές μας προσπάθειες και εδώ είναι που χρειαζόμαστε και την ενίσχυση τη δική σας για να μπορέσουμε να τον φτιάξουμε πιο δυνατό και πιο καλό. Εδώ θα θέλαμε τη δική σας βοήθεια. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή πάλι προσπαθώντας να κάνουμε ένα refresh στο πρόγραμμα και θα επανέλθουμε σε περίπου 10 λεπτά. Ευχαριστούμε. Αγαπητές φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε με τα εμποδίων. Κοιτάξτε να δείτε, πάντως, κοιτάξτε, οφείλουμε να δώσουμε μια επιστημονική εξήγηση στο γεγονός. Πριν 25 λεπτά η κυρία Ντόρα Πακογιάννη έκανε follow στο Twitter το δικό μου. Μετά ξεκίνησαν αυτά. Δώστε επιστημονική εξήγηση εσείς. Δεν ξέρω. Πάντως ο Παπαηλίας μου λέει ότι φίλε μου κάνε έναν αγιασμό, μπας και φύγει το κακό πνεύμα από εδώ μέσα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει το πράγμα, επιστρέψαμε. Εάν ακόμη ενδιαφέρεστε, λοιπόν, σε αυτήν μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο 210-34-28-676, 210-34-28-676, για όποιον ενδιαφέρεται να βγει ζωντανά μαζί μας να μιλήσουμε. Είπε ένας φίλος, λέει, ο πρώτος ακροατής μάτιασε το σταθμό. Δεν νομίζω. Μάλλον κάποιοι παίζουν. Ρε παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Ωραία. Εντάξει, εγώ δεν διαφωνώ. Αλλά εντάξει, την ώρα που παρεμβαίνετε. Όχι, δεν εννοώ για τους ακροατές. Ξέρουν αυτοί για ποιους μιλάω. Λοιπόν, μην τρώτε ντόνατς. Με συγχωρείτε δηλαδή, αλλά το ντόνατς ξέρεις. Έχει μαρμελάδα και μετά αυτό. Γιατί το βλέπω στο Twitter, ας πούμε, με ακολουθεί το Council on Foreign Relations. Δεν νομίζω ότι είναι. Πάντως, τέρματα ντόνατς. Όταν ακούτε την εκπομπή, τέρματα ντόνατς. Λοιπόν, αγαπητέ φίλε ή φίλοι, σ' ακούμε. Ελπίζοντας ότι δεν θα έχουμε κάποια. Παράσιτα. Λοιπόν. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα. Καταρχάς, να σε συγχαρώ για την ωραία εκπομπή που κάνεις και για τη συνέπεια που έχεις όλο αυτό το διάστημα τα τελευταία χρόνια. Ήθελα να ξεκινήσω να πω δύο πραγματάκια για τον ΣΥΡΙΖΑ. Καταρχάς, να πω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν δεδομένο ότι θα αποτύχει.
όταν πας με τους όρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δηλώνεις ότι από πριν δεν θα έρθεις σε ρήξη, δηλαδή υποτάσσεσαι, και ταυτόχρονα έχουν ένα τόσο ισχυρό όπλο όπως η στέρηση ρευστότητας, τότε είσαι σε μειονεκτική θέση. Και μάλιστα θυμάμαι ο Καμένος που έλεγε πριν τις εκλογές ότι όταν το ρωτούσαν τι θα κάνετε αν σας στερήσουν τη ρευστότητα από την ΕΚΤ, και απαντούσε ότι δεν προβλέπεται από καμία συνθήκη να το κάνουν αυτό και δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Έλα όμως που έγινε. Ναι, πρώτον είναι ψέμα. Δηλαδή είναι στη διακριτική σου χέρι να το κάνουν αυτό. Όποιος έχει διαβάσει τον κανονισμό που διέπει το κατσατικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι παροχή ρευστότητας είναι διακριτική ευχέρεια του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Μάλιστα, είναι χαρακτηριστικό του στο Eurogroup. Αναφέρεται σε μια στιγμή, υπάρχει μια αποστροφή, ότι όλα αυτά τα αποφασίζουμε έχοντας κατά νου την ανεξαρτησία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και άρα τη δυνατότητά της να αποφασίσει αυτή πώς θα γίνει αυτή η ιστορία. Ναι, ναι. Επίσης να πω κάτι άλλο. Έχουμε τη δήλωση εχθές του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών στην Τζαπανίδου που βγήκε. Ναι. Και λέει ότι. Δεν ξέρω αν το είδατε αυτό το βίντεο. Το είδαμε, ναι. Και λέει πάμε σε νέο μνημόνιο. Που θα το ονομάσουμε. Το διόρθωσε. Θα το ονομάσουμε μνημόνιο, αλλά πρόγραμμα. Το διόρθωσε μετά, λέγοντας ότι είναι συμφωνία και όχι μνημόνιο. Ναι, συμφωνία, αλλά λέει μετά για λόγους συμβολικούς. Ναι. Δηλαδή όχι ουσιαστικούς. Ναι. Λοιπόν, και εξού και οι αντιδράσεις όλες αυτές του Μιλιού, που είναι υπεύθυνος του οικονομικού προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι έχει σημασία αυτό, που είναι υπεύθυνος οικονομικού προγράμματος. Αυτός αντιδράει, δεν αντιδράει ένας τυχαίος. Ναι, σωστό. Και ο Γλέζος και ο Λαπαβίτσας. Σωστό. Επίσης, ακούω ότι ο Λαφαζάνης έχει γλυκαθεί και ψήφισε παρόν στην κοινοβουλευτική ομάδα. Να σου πω κάτι, φίλε μου, πριν προχωρήσεις. Επειδή αυτό έχει κυκλοφορήσει από το Μαξίμου, δηλαδή από την ηγετική ομάδα, οι δικές μας πληροφορίες μέσα από την κοινοβουλευτική ομάδα λένε ακριβώς τα ανάποδα. Δηλαδή, καταψήφισε μαζί με τη ζωή του Κωνσταντοπούλου και πολλά άλλα επώνυμα στελέχη. Ωραία. Τουλάχιστον γιατί είχαμε μια ελπίδα στο Λαφαζάνη, μην τη χάσουμε και από αυτόν. Άκουσα σήμερα ότι ο παπάς στο Sky είπε ότι θα μπορεί να έρθει σε ξεχωριστά νομοσχέδια. Κοίταξε να δεις. Είναι σίγουρο ότι αυτή τη στιγμή μελετάνε τον τρόπο να μην το κατεβάσουν καν στη Βουλή. Ναι. Αλλά οι Γερμανοί και οι δανειστές, γενικότερα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, επιμένει να περάσει το ταχύτερο δυνατό, αλλιώς δεν δίνουν τα χρήματα. Ναι, ναι. Το κακό με την επέκταση όμως είναι ότι στην ουσία αναγνωρίζουν τη Δανειακή Σύμβαση που απεμπολεί κυριαρχικά δικαιώματα και πώς θα δικάσουν μετά, λένε θα κάνουν εξεταστική για το μνημόνιο. Πώς ακριβώς θα προχωρήσουν σε εξεταστική για το μνημόνιο όταν οι ίδιοι αναγνωρίζουν τη Δανειακή Σύμβαση που γι' αυτό κατηγορούσαν για προδοσία τους Σαμαροβενιζέλους. Ναι, όχι, σε αυτό έχεις απόλυτο δίκιο και υπάρχει ένα σοβαρό θέμα εδώ. Θα σου πω δύο πλευρές μόνο. Το πρώτο είναι από τη στιγμή που περάσουν την παράταση στην Βουλή, εδώ μου στέλνει ένας φίλος ότι υπάρχει ένα δημοσίευμα που λέει ότι ο κυβερνητικός παράγοντας δηλώνει ότι η Κωνσταντοπούλου δεν μας αφήνει να φέρουμε την παράταση της Δανειακής Σύμβασης στη Βουλή. Δεν ξέρουμε αν αληθεύει αυτό, ξέρεις, είναι Ράδιο Αρβίλα, ή υποδηλώνει μια πολύ μεγάλη ένταση μέσα στο κυβερνητικό κόμμα. Όμως, η ουσία ποια είναι. Η ουσία είναι ότι από τη στιγμή που ψηφιστεί από αυτή την πλειοψηφία στη Βουλή, στην ουσία κανένας υπό το υπάρχον δικαιακό σύστημα δεν μπορεί να βρει το δίκιο του. Δεν θα μπορέσει να υπάρξει κανένας δικαστής που θα δώσει το δίκιο σε οποιονδήποτε προσφεύγει ενάντια σε νόμους ή μέτρα που προέρχονται από αυτή την Δανειακή Σύμβαση. Ακριβώς. Γι' αυτό και αυτοί λένε φέρτε το από τη Βουλή να το ψηφίσουμε. Ακριβώς. Επίσης, να πω κάτι τελευταίο. Ακούμε συνεχώς από τους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι έχουν την ελπίδα ακόμη και τέλος πάντων έχουν μάθει απλά να αναθέτουν σε κάποιον κάθε 4 χρόνια. Την εξουσία για να τους εξουσιάσει σαν αφέντης. Δεν έχουν μάθει να παλεύουν, ας πούμε, να διεκδικούν εκείνοι, περιμένουν από τους άλλους. Ναι. Τέλος πάντων, ακούμε από αυτούς ότι δώστε λίγο χρόνο στην κυβέρνηση, δώστε λίγο χρόνο, μη κάνετε υπομονή. Δηλαδή, ενώ έχουμε δει ότι από την αρχή τα βήματα ήταν ουσιαστικά μνημονιακά, πρόσληψη της Λαζάρτ, αθέτηση της διαγραφής χρέους, πήγε στράφη η Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου,
συμφωνούμε με το 70% του μνημονίου και άλλα τέτοια. Δηλαδή, τι, η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Τι χρόνο να δώσω, ρε παιδιά. Εχθές δώσανε ασυλία στον Άδωνη, ας πούμε. Συνέχισε να του δίνουν ασυλία γιατί δεν έρεται η βουλευτική του ασυλία. Ναι. Τι είναι ναι, αυτό. Ναι. Το, εγώ δεν ξέρω, φίλε μου, τι δουλειά κάνεις, αν θέλεις, απαντάς. Ναι, εγώ ασχολούμαι με τα κτηματομεστικά. Ναι, θα ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι το τελευταίο δίμηνο έχει νεκρωθεί η αγορά. Κυριολεκτικά έχει νεκρωθεί η αγορά. Ναι. Εγώ στη γειτονιά μου, τα μαγαζιά στη γειτονιά μου μου λένε δεν ήταν, είναι πιο απελπιστική περίοδος που έχουν περάσει τα τελευταία 5 χρόνια με τα μνημόνια. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Έχουν εξαντληθεί οι δυνάμεις, η αγοραστική δύναμη του κόσμου. Αυτό φάνηκε από το Γενάρη που εξανεμίστηκαν περίπου 12 δισεκατομμύρια από την καταθετική βάση των τραπεζών. Λοιπόν, σε τέτοιες συνθήκες, να σου το πω διαφορετικά, απαντάω περισσότερο σε αυτό που είπες και που λένε κάποιοι να δώσετε μια παράταση. Τι παράταση εγώ να δώσω ότι αυτή τη στιγμή είναι σίγουρο ότι έχουν εκτιναχθεί οι αυτοκτονίες. Ναι. Ότι πεθαίνει κόσμος εκεί έξω. Να, και να σου πω κάτι, Δημήτρη, σε αυτό που λες πάνω για την παράταση. Βγαίνουν φιλοκυβερνητικά sites που ήταν full αντιμνημόνιο, όπως το Χωνί, όπως το Κουτί Πανδώρας, όπως το Olympia.gr, και τέτοια sites, και λένε σας μοιάζει αυτό με μνημόνιο, και παραθέτουν τους όρους, μάλλον τις ελαφρύνσεις σε εισαγωγικά που θα έχει ο λαός, δηλαδή με τις 100 δόσεις, με κάποιες τέλος πάντων διευκολύνσεις στην εφορία, δηλαδή κάτι ψίχουλα, ας πούμε. Όχι, με συγχωρείς, φίλε μου, υπάρχουν στο βαρουφάκιο email αυτά? Πουθενά. Είναι υποσχέσεις που έχουν δώσει οι διάφοροι παρατρεχάμενοι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία δεν υπάρχουν στο email του Βαρουφάκη. Ναι. Κάθε άλλο, ακριβώς το ανάποδο λέει ο Βαρουφάκης. Και δεύτερον, πουθενά δεν υπάρχει κίνηση να κατατεθεί ένα νομοσχέδιο. Πες μου, κανονικά, εάν υπήρχαν αυτά, θα έπρεπε τώρα στη Βουλή να καταντήσει το νομοσχέδιο. Πούντα. Πούντα. Η Βουλή αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί καν. Ναι. Μα έλεγε ότι ο Τσίπρας στις προγραμματικές δηλώσεις έλεγε φέρνουμε τα δύο πρώτα νομοσχέδια αυτή την εβδομάδα. Μα τίποτα. Δεν έφερε τίποτα. Τίποτα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά δεν υπάρχει και η δικαιολογία που χρησιμοποιούσαν ότι ξέρετε βρισκόμαστε σε διαπραγματεύσεις να κλείσουμε τη συμφωνία και προχωράμε. Όχι, ωραία, τι κλείσαν τη συμφωνία. Υπάρχει συνεννόηση πρώτα με τους δανειστές για να νομοθετήσουν. Μα αυτό ακριβώς. Το όλο παιχνίδι τώρα γίνεται για το πώς θα πάρουν τα λεφτά. Δεν συζητάμε κάτι άλλο. Ό,τι και μέτρα να μου φέρεις, φοροελαφρύνσεις και τέτοια, αναγνώρισε στη Δανειακή Σύμβαση. Και έχουμε και το Χωνί που γράφει κάτω-κάτω, παραιτήθηκαν ανεφόρων και αμετάκλητα. Τώρα να δεις πως παραιτήθηκαν ανεφόρων και αμετάκλητα. Ναι. Τώρα πως παραιτήθηκαν. Και ναι. Ξέρεις, είναι το χειρότερο. Αυτό που θα καταβάσουν σαν παράταση τη Δανειακή Σύμβαση, μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά φίλε μου, αν με παρακολουθείς, ξέρεις ότι δεν έχω πέσει εύκολα έξω. Ξέρω, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, θα είναι χειρότερο από την επικαιροποίηση του μνημονίου που έγινε το Μάιο του 2014. Ναι. Χειρότερο. Ναι. Νομίζω όμως, αισθάνομαι και βλέπω στο Facebook, δηλαδή έτσι, πολλούς πολίτες να σχολιάζουν από κάτω από τις αναρτήσεις των διάφορων έτσι, φιλοκυβερνητικών sites, να λένε για την Κολοτούμπα. Δηλαδή το βλέπω λίγο ότι αρχίζει και ξυπνάει, και ιδιαίτερα μετά τις δηλώσεις διαφόρων που λένε συνέχιση μνημονίου, συνέχιση συμφωνίας, νέα συμφωνία, νέο δάνειο, αλλάζουν τις λέξεις τώρα. Να πιστεύω ότι η κυβέρνηση αυτή, αν συνεχίσει έτσι, γιατί τα έχει θαλασσώσει, ναι, ένα χρόνο θα έχει πέσει, πιστεύω. Πολύ. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια παρένθεση μέχρι το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 2015. Ναι. Δεν πιστεύω ότι θα πάμε σε εκλογές απαραίτητα σε εκείνη την περίοδο. Μπορεί να δούμε μια πολιτική μετάλλαξη. Σε μια οικουμενική κυβέρνηση συνταγματικού τόξου, η οποία θα μας προχωρήσει στα πρώτα βήματα του νέου μνημονίου που θα έχει ψηφιστεί μέσα στο καλοκαίρι. Γιατί έτσι πάμε. Ναι. Πάμε να ζήσουμε ξανά το καλοκαίρι του 2011. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι ή αν ήσουν στις πλατείες, τότε που μπήκε το πόσο πρώτο μεσοπρόθεσμο και μπήκαν οι πρώτοι εφαρμοστικοί νόμοι του μνημονίου και τα χημικά, το ξύλο και αυτά που τέλος πάντων επακολούθησαν στις πλατείες. Έδωσαν το στίγμα ακριβώς της στροφής που έγινε τότε, από το χειρότερο στο πολύ χειρότερο. Ναι. Έτσι πάμε σε μια επανάληψη του καλοκαιριού. Απλά ελπίζω να έχουν αναβιώσει, όχι ελπίζω, και παλεύω να αναβιώσουν οι πλατείες, γιατί αυτή τη φορά οι πλατείες θα αναβιώσουν και θα αναβιώσουν πιο οργανωμένα, πιο στοχοπροσιλωμένα, και έτσι δεν θα είναι εύκολο ούτε για μπαχαλάκηδες, ούτε για παρακράτος, ούτε για περτοριανούς.
να μας κάνουν καλά. Ναι. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε όμως άλλο χρόνο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε δηλαδή άλλα δύο χρόνια μέχρι να πέσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, σωστό, σωστό. Να καταλάβουμε σαν πολίτες ότι δεν μπορούμε να αναθέτουμε σε κάποιον την εξουσία. Πρέπει να ασκεί την εξουσία ο λαός άμεσα. Από αυτή την ταπεινή φωνή μας εδώ στον Ηρωή προσπαθούμε να μεταφέρουμε μέσω του Δημήτρη και μέσω των εκπομπών του σταθμού την εικόνα που βλέπουμε την καθαρή και όχι αυτή τη θολούρα που μας πετάνε τα κανάλια και τα ψέματα και βεβαίως έξω, στο δρόμο, φάτσα με φάτσα με τον κόσμο για να συζητήσουμε και να μεταφέρουμε και εκεί τις απόψεις μας. Ένας φίλος από τη Σουηδία μας γράφει τώρα στο email ότι από την πλευρά σας είχατε υποσχεθεί ότι θα συντάξετε κατηγορητήριο κατά των υπευθύνων που έφεραν τη χώρα. Να το ξέρεις φίλε μου ότι συντάσσεται, πολύ σύντομα θα είναι έτοιμο το εθνικό κατηγορητήριο όπως λέμε για τις πράξεις κάτι της προδοσίας και φετερισμού και θα προχωρήσει αυτό πάση θυσία. Θα δείτε ότι θα είναι το πιο συγκροτημένο πράγμα να θυμίσουμε εδώ ότι όντως επιβεβαιώθηκε από την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου την πρόεδρο δηλαδή της Βουλής ότι το μόνο που χρειαζόταν όλο το προηγούμενο διάστημα δηλαδή από την εποχή του Γεωργίου Παπανδρέου, της κυβέρνησης του Γεωργίου Παπανδρέου μέχρι σήμερα το μόνο που χρειαζόταν να κινηθεί διαδικασία για εσχάτη προδοσία ήταν η υπογραφή 30 βουλευτών. Το προέβλεπε ο κανονισμός και μας λέγανε ψέματα γιατί όσους ρωτάγαμε τότε από τον Καμένο μέχρι το Κουκουέ γιατί ρε παιδιά δεν μπορούν να μαζευτούν 30 υπογραφές να κινήσει τη διαδικασία και αφήσει τον κόσμο να κρίνει μετά γιατί με την πίεση που θα έχει ο κόσμος να ασκήσει θα αναγκαζόταν να μπορέσει να προχωρήσει. Θέλω ειλικρινά να σας ευχαριστήσω. Σας ακούω και σας παρακολουθώ από τις 8 Φεβρουαρίου του 2011 και ειλικρινά είστε ένα μεγάλο στήριγμα για εμένα προσωπικά, φαντάζομαι και για πολλούς άλλους. Σας εγώ ευχαριστώ. Και να ξέρετε ευχαριστώ. Ότι είμαι στο πλευρό σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, γεια σας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μας λέει ο φίλος από τη Σουηδία στην οικονομική κρίση ποιοι αλλίωσαν τα νούμερα και τέλος όλοι αυτοί που υπόγραψαν τα μνημόνια με βλέπετε να κομπιάζω γιατί τα γράφει σε γκρίγκλις λόγω Σουηδίας λοιπόν, και μας έφεραν σε αυτή την οικονομική και κοινωνική κατρακύλα θέλουμε η υλοποίηση των υποσχέσεων. Δεν είμαστε άνθρωποι που τα περιμένουμε από τους εργολάβους. Είμαστε έτοιμοι με το όπλο παραπόδα να βοηθήσουμε και πέρα από τη δύναμή μας για χαρά, καλό βόλι από τη Σουηδία. Λοιπόν, φίλε μου, δεν υπάρχει περίπτωση, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει ένα ασφαλέστατο κριτήριο για το αν κάποιος στηρεί τις υποσχέσεις του ή όχι. Η πράξη. Και τώρα έχουμε πράξει 5 χρόνων τουλάχιστον και πάνω από 3 χρόνια για το ΕΠΑΜ πλέον. Παρέα του ΕΠΑΜ, να το πούμε έτσι. Και όχι να είμαι, πώς να το πούμε, το άλοθη για τα κανάλια ή για τις εκπομπές διαλόγου όπως παίζεται. Νομίζω ότι είναι τυχαίο. Είναι επιλογή, έχει τα καλά της, έχει τα κακά της. Αλλά είναι επιλογή για να δείξουμε τουλάχιστον και στον τελευταίο αφελή Έλληνα ότι ρε παιδί μου υπάρχει συνέπεια και πρέπει να υπάρχει συνέπεια, είναι θέμα προσωπικής αξιοπρέπειας. Και άρα να εγγυηθούμε με αυτή τη μας στάση ότι μπορούν να γίνουν αυτά που λέμε. Και δεν είναι κάτι το οποίο τα λέμε σήμερα να τα ξεχάσουμε αύριο. Λοιπόν, συνεχίζουν να υπάρχουν τα... Δυστυχώς ο Παπαηλίας δεν έχει καταφέρει παρά τον εξοκισμό που έχει γίνει στο στούντιο. Φαίνεται μάλλον ότι είναι μακριά. Έχουμε δύο Παπαηλίες εμείς. Είναι ντούμπλεξ. Ο ένας είναι από το Αγρίνιο, ο άλλος είναι από το Μενίδη. Συγγνώμη για αυτή την ιστορία. Θα το επαναλάβουμε έτσι αλλιώς εδώ θα είμαστε και θα το θωρακίσουμε το σταθμό έτσι ώστε είτε κατά λάθος είτε εξεπίτηδες να μην συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Ακριβώς. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή».
συνεχής πηγή παροχής σκέψης.